Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, μετά από ένα πεντάλεπτο που προσπαθούσα να τον πείσω για την ανάγκη μάλλον να υιοθετηθεί ένας πλέον έτσι, μετριοπαθής λόγος στην πολιτική κτλ. Δεν σε έπεισε, έτσι. Όχι, με έπεισες. Θέλεις μια ιδεολογική καθαρότητα, αλλά στο κέντρο της Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή, δεν θες τα δεξιά. Τα δεξιά είναι... Κοίτα, μιλάς με έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν, είναι και παραμένει υποστηρικτής της λαϊκής δεξιάς. Ξεκινάμε με βάση αυτό. Με βάση ο κυριότερος υποστηρικτής της λαϊκής δεξιάς είναι ο καλεσμένος που θα παρουσιάσουμε ευθύς αμέσως. Πάμε λοιπόν. Φαΐλος Κρανιδιώτης, πρόεδρος της Νέας Δεξιάς. Καλησπέρα κύριε Κρανιδιώτη από τη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα κύριε Ραερίλογλου και εσάς και τον κύριο Τσαλικίδη και στους αγαπητούς Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα κύριε Κρανιδιώτη. Να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας. Μετά από 10 ημέρες στο νοσοκομείο, οξυγόνο, αντιϊκή θεραπεία, όπως γράψατε και εσείς, θα θέλαμε να ξεκινήσουμε την κουβέντα με ένα μήνυμα που θέλετε να στείλετε προς όλους τους αρνητές του κορονοϊού. Και να βάλω κι εγώ μια δεύτερη παράμετρο στην κουβέντα από κάτω. Τελικά, η πανδημία χτίζει ευκαιριακές πολιτικές καριέρες, δεδομένου ότι κάποιοι επενδύουν πάνω στην άρνηση του κορονοϊού. Θα ξεκινήσω από το τελευταίο. Γιατί αυτή είναι πολιτική γήπες. Και θα σας το πω πιο απλά, κύριε Τσαλικίδη. Εγώ μισώσω ποτέ και εκλεγώ αν γινότανε η προπαγάνδα μου αιτία να χάσει τη ζωή του ή να ταλαιπωρηθεί έστω και ένα συμπολίτη μου. Εγώ δεν θα μπορούσα να κοιμηθώ. Έτσι, εδώ καμιά φορά ένα λάθος κάνουμε, έτσι. Ναι. Αν έχεις συνείδηση και δεν μπορείς να κοιμηθείς. Όχι να βγαίνεις και να λες αρλούμπες και συνωμοσιολογίες, να κάνεις ανθρώπους να μην εμβολιάζονται, να μην λαμβάνουν μέτρα, να τους παραμυθιάζεις ότι δεν θα αγωνίζονται για ελευθερίες. Ποια ελευθερία, το να δεις τα ραδίκια ανάποδα. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν είναι πολιτικοί γήπες οι οποίοι προσπαθούν πάνω στο θάνατο, στην αρρώστια, να το εκμεταλλευτούν όλο αυτό για να μπορέσουν να αποκομίσουν κάποια ωφέλη. Και υπάρχουν τώρα και κάτι φρέσκα φρούτα και παλαιότερα φρούτα που θα έπρεπε να τους καλέσουν εισαγγελέας. Και έχει ξεφυτρώσει και ένας από το ΣΥΡΙΖΑ, έτσι, αν το έχετε παρατηρήσει, ο οποίος λέει έστω πιο ελλειπτικά βέβαια τις ίδιες αχλαμάρες. Εγώ θα πω στους συμπολίτες μας το εξής. Εάν αναγνωρίσετε τον ιό, αναγνωρίσετε τα μέτρα. Αν πιστέψετε τις θεωρίες συνωμοσίας ότι είναι μια γρυπούλα ή ότι δεν είναι τίποτα, ότι σας λένε ψέματα, ότι όλο είναι σκηνοθεσία και ότι δίθεν στόχος είναι να φημώσουν το Μίτσο που ήταν έτοιμος να κάνει επανάσταση πίνοντας φραπέ και γι' αυτό του βάζουν μάσκα και τον περιορίζουν. Εάν τα πιστέψετε όλα αυτά, θα σας το περιγράψω με μια εικόνα. Είναι σαν εκεί που κάθεστε με την οικογένειά σας, με τους φίλους σας, να βγάλετε ξαφνικά ένα πιστόλι και να πυροβολήσετε τη μάνα σας, τον πατέρα σας, τα παιδιά σας, τους φίλους σας και εσάς τον ίδιο. Και μπορεί να ζήσετε, μπορεί να πεθάνετε, κάποιοι να ταλαιπωρηθείτε. Πάντως θα σας πω ότι στις πρώτες μέρες στο θάλαμο ήμασταν 5 άτομα. Ναι. Ο ένας δεν ήξερε από που κόλλησε. Οι υπόλοιποι 4 ξέραμε ότι κολλήσαμε από ανθρώπους οι οποίοι ήταν αμελείς ή δεν πιστεύανε, δεν τηρούσαν τα μέτρα. Διότι θα σας πω απλά για να καταλαβαίνόμαστε πολύ συγκεκριμένα, έτσι. Εμένα με γλίτωσε βέβαια η γαϊδουρινή λοκατζίδικη κράση μου σε ένα βαθμό, αλλά και το ότι κινήθηκα γρήγορα και ακολούθησα πιστά, γιατί είχα διαβάσει και είχα μιλήσει, το είχε περάσει και πρόσφατα συγγενικό μου πρόσωπο, για τις οδηγίες. Δηλαδή, πήρα μέσα στο οξύμετρο, μετρούσα το οξυγόνο, έπαιρνα τη θερμοκρασία. Όταν είδα ότι έπεσε, πήγε πια λίγο κάτω από το όριο που θεωρείται ασφαλές, μόλις μου είπαν έλα μέσα, πήγα στο νοσοκομείο αμέσως και τι διαπιστώσαμε. Μέσα σε 3 μέρες μου είχε κάνει διηθήσεις, δηλαδή είχα αρχές πνευμονίας. Το ίδιο και η γυναίκα μου, η οποία εγώ βγήκα σήμερα, η γυναίκα μου βγαίνει αύριο. Λοιπόν, και είδα ανθρώπους οι οποίοι όλοι έλεγαν με μία φωνή το ίδιο πράγμα. Ότι όταν βγουν έξω, ότι θα χαστουκίσουν τον πρώτο ηλίθιο που θα έρθει να τους πει αυτές τις ανοησίες. Δεν υπάρχουν δικαιώματα χωρίς ζωή. Και είναι τόσο ανεύθυνο σαν αυτό που σας είπα. Είναι σαν να πυροβολείς τους ανθρώπους που αγαπάς και τον εαυτό σου. Εκεί που κάθεσαι. Γιατί δεν φόρεσες μάσκα, γιατί δεν μπλένεις τα χέρια σου. Γιατί, ο ένας σας δώσω ένα παράδειγμα. Έτσι. Ο ένας που τον ρώτησε ένα παιδί με φοβερό χιούμορ κιόλας. Α το πω έτσι, γιατί μέσα ξέρετε, οι Έλληνες έχουμε αντιμετωπίζουμε και τα χειρότερα πράγματα. Και πως ήταν σκοτάδι στο θάλαμο. Μιμείτο τη φωνή του Στέφανου Χίου και μας έλεγε ξαφνικά: ο κορονοϊός εξαπλώνεται, θα πεθάνουμε όλοι με την προφορά που έχει ο Χίος από τη Σπάρτη. Οπότε, ξέρετε, γελάγαμε όλοι. Γιατί μπορούσαμε, γιατί υπήρχαν άλλοι δίπλα μας που ήταν διασωληνωμένοι. Υπήρχαν άλλοι άνθρωποι οι οποίοι ήταν σε πολύ βαρύτερη κατάσταση, που δεν μπορούσαν να σκοτώσουν από το κρεβάτι, τους είχαν με πάνες, τους είχαν. Αυτό λοιπόν που είπε το ένα το παιδί, το ρώτησα πώς κόλλησες, ήταν ότι ήταν άρρωστη η μητέρα του. Στο διπλανό κρεβάτι με κάποιο άλλο πράγμα και πήγαινε και τη φρόντιζε. Στα νοσοκομεία, ξέρετε, επιτρέπουν σε ένα συγγενή μόνο όταν χρειάζεται βοήθεια. Ναι. Στο διπλανό κρεβάτι ερχόντουσαν 7 άτομα.
7 συγγενείς και φίλοι ο ένας πάνω στον άλλο. Πηγαίνανε οι γιατροί τους, διώχνανε, μαλώνανε νοσηλευτές. Εκεί αυτοί. Κόλλησε ο άνθρωπος. Λοιπόν, αυτά δεν είναι για να παίζουν. Και θεωρώ ότι είναι εγκληματίες αυτοί οι οποίοι προπαγανδίζουν αυτά τα πράγματα. Ας πούμε και κάτι άλλο, πιο απλό. Ανακάλυψα ότι ο πατέρας μου και η μητέρα μου δεν είχαν πάει να κάνουν το εμβόλιο. Οι οποίοι είναι στο κτήμα, στο χωριό μας, απομονωμένοι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει κάτι. Πάνε ψώνια πάνε και κάνουν. Έχουν κάποιο... Για ποιο λόγο? Γιατί τους φόβησαν όλες αυτές οι μπούρδες και συνωμοσιολογίες που λένε διάφοροι δίθεν συνάδελφοί σας, γιατί δεν τους θεωρώ συναδέλφους σας, και διάφορα καθάρματα που παριστάνουν τους πολιτικούς και οι οποίοι προσπαθούν να βγάλουν έστω κάποιες ψήφους αδιαφορώντας αν είσαι διακινδυνεύσεων τη ζωή ανθρώπων. Γιατί φανταστείτε πόσοι συμπολίτες μας τώρα που μιλάμε έχουν κολλήσει, έχουν πεθάνει ή έχουν καταταλαιπωρηθεί, γιατί κάποιοι ηλίθιοι αριστεροί κάνουν πορείες και κάποιοι άλλοι ηλίθιοι. Οποιασδήποτε δίθεν ιδεολογική ταμπέλα, οι οποίοι μάλλον δεν είναι λυθοί, κουτοπώνηροι και απαταιώνες, πολιτικοί απαταιώνες, προσπαθούν να σπεκουλάρουν πάνω σε κάτι το οποίο, παιδιά, είναι ένας ιός το οποίος μπορεί να σας σκοτώσει. Δεν υπάρχει γενναιότητα. Εγώ πίσω μου βλέπετε, έτσι, έχω 12 άλματα, έχω πηδήξει και νύχτα. Νύχτα με τα φόρτου. Λοιπόν, από ελικόπτερα έχω πηδήξει από αεροπλάνα. Εδώ όμως δεν υπάρχει Τούρκος. Δεν υπάρχει ένας εχθρός να πει ότι νικάω το ύψος, όπως κάναμε ελεκτροδιστές, ή θα πάω να πολεμήσω. Θα περπατήσω φορτωμένος 30 κιλά στην πλάτη, 80 χιλιόμετρα και θα κάνω βολή και θα αποδείξω ότι είμαι Ρωμαλαίος. Δεν υπάρχει αυτό. Μάλιστα. Μπορεί να σε στείλει. Κύριε Κρανιδιώτη, εσείς. Να σου ρίξει το οξυγόνο υψηλός πυρετός, να το υποτιμήσεις για λίγες μέρες, η πνευμονία να γίνει βαριά πνευμονία, το οξυγόνο να σου πέσει πάρα πολύ. Εγώ μπήκα μέσα, αισθανόμουν μια χαρά. Και θα σας πω απλά αυτό. Ότι όταν μου πήραν τα αέρια του αίματος και ήταν το οξυγόνο μου παντί 85, ήταν 67. Και με πλακώσαν στο οξυγόνο και εγώ έλεγα ένα πανικό που δεν το καταλάβαινα. Έκανα και πλάκα στο νοσοκόμο που με πήγαινε με το καρότσι για να πάμε για ξωνική, όπου βρήκαμε την πνευμονία. Και του λέω, αδερφέ, επειδή είσαι πιο ελαφρύ, να σε βάλω να κάτσει να κρατά το οξυγόνο την αμφιάλη για να σε πηγαίνω εγώ. Λοιπόν, ο οποίο δεν γέλαγε όμω και μετά κατάλαβα γιατί δεν γέλαγε, γιατί όταν κάναμε την αξιονική βρήκαμε τι διηθήσει. Λοιπόν, να δείξουν όλη υπευθυνότητα, εγώ θα το πω ακόμα πιο απλά. Δείξτε ότι αγαπάτε τους ανθρώπους σας, δείξτε ότι αγαπάτε τον εαυτό σας και ότι σέβεστε τις ζωές και την υγεία των άλλων. Γιατί και οι υγειονομικοί ταλαιπωρούνται. Γιατί ένα άλλο μεγάλο συμπέρασμα, κάτι που πρέπει να το πούμε, εγώ πάντα ήμουν πολύ προσεκτικός όταν μιλούσα για τη δημόσια υγεία. Η δημόσια υγεία είναι ένας πυλώνας, ο οποίος θέλει εξορθολογισμό, θέλει πάρα πολλά πράγματα, αλλά μόνο αυτός μπορεί να αντιμετωπίσει τέτοιες κλίμακες απειλές, διότι κανένας ιδιώτης δεν πρόκειται ποτέ να επενδύσει για να φτιάξει τέτοιες δομές. Οι οποίες θα εξυπηρετήσουν ομιγέννητο κάτι τέτοιο. Και αυτή είναι η πραγματική μας αριστοκρατία. Γιατί αυτό που θέλω να το υπογραμμίσω και να ευχαριστήσω τον κύριο Τσουκαλά και όλο το προσωπικό της ΔΕΛΤΑ Πνευμονολογικής στο Σωτηρία, είναι ότι εντάξει, τα κτίρια μπορεί να μην είναι φοβερά, είναι και από τα παλιότερα νοσοκομεία, έτσι. Αλλά τα νοσοκομεία δεν ήταν του βαριά. Είναι οι άνθρωποι, είναι η εμπειρία, είναι οι θεραπείες. Και είδα από τον διευθυντή μέχρι τον τελευταίο τραπεζοκόμο που σου έφερε το φαγητό, τους νοσηλευτές που προχώρησαν να σας αλλάζει. Όλοι κάνανε τη δουλειά τους με φιλότιμο. Γιατί καταλαβαίνουν οι άνθρωποι αυτοί ότι τι προσφέρουν. Όταν λοιπόν δεν προσέχει, συγγνώμη, μόνο αυτό κύριο Ραϊλόγου, γιατί είναι σημαντικό, δεν διακινδυνεύουν μόνο τις ζωές των εαυτών τους και τις ζωές των ανθρώπων που αγαπάνε κάποιοι. Γιατί όλοι κάποιον αγαπάνε. Ακόμα και οι κακοποιοί κάποιον αγαπάνε. Έχουν μάνα, κάτι έχουν κι αυτοί. Λοιπόν, είναι ότι προστατεύεται και το προσωπικό της χώρας που δίνει τη μάχη. Γιατί μπορεί να τους θέσετε εκτός μάχης. Εάν δεν προσέξετε, γιατί αυτοί οι άνθρωποι μπαίνουν και αυτοί μέσα σαν αστροναύτες με τριπλές μάσκες, προσωπίδες, τριπλά γάντια. Δοκιμάζονται και αυτοί. Πάνω σε αυτά. Ακριβώς. Και έχουμε και απώλειες. Και είμαστε και τυχεροί, και τώρα έχει συσσωρευτεί μια εμπειρία. Δηλαδή, στον περσινό κύκλο, που δεν ξέραμε για την υπαρίου, ότι πρέπει να κάνουμε τις θρομβωτικές ενέσεις, δεν είχαν τα κοκτέιλ των φαρμάκων, πολλά πράγματα δεν ξέραμε. Χάνανε ανθρώπους οι άνθρωποι γιατί ήταν κάτι που δεν γνωρίζανε. Προσπαθούσαν. Τώρα έχει κατακτηθεί μια γνώση. Έτσι. Αυτό λοιπόν. Πρέπει όλοι, αυτό που γίνεται τώρα με τα σχολεία, με τα τεστ, είδατε πόσες εκατοντάδες άνθρωποι βρεθήκαν οι οποίοι ήταν ασυμπτωματικοί, αλλά κολλούσαν τους άλλους. Πόσοι θα γλιτώσουν τώρα, γιατί αυτοί οι άνθρωποι θα απομονωθούν, θα γίνουν καλά, δεν θα κολλήσουν άλλους. Αυτή την υπευθυνότητα πρέπει να δείξουν όλοι και πρέπει, το λέω σε όλους πραγματικά, φτύστε στα μούτρα και απομονώστε τους απατεώνες και τους αλήτες που σας πουλάνε παραμύθια και συνωμοσιολογίες. Ο ιός είναι επικίνδυνος, είναι πολύ επιθετικός, σας λέω, σε τρεις μέρες πνευμονία. Με πυρετό τίποτα σχεδόν, ούτε βήχα δεν είχα. Βάσει όλων αυτών, κύριε Κρανιδιώτη, εσείς πώς αξιολογείτε και αποτιμάτε τη μέχρι τώρα διαχείριση της πανδημικής κρίσης από την κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη? Εγώ θα σας πω καταρχήν αυτό που είδα. Έτσι. Μέσα στο σύστημα υγείας, μέσα στα νοσοκομεία, γίνεται πάρα πολύ καλή δουλειά. Να σας το πω κιόλας,
έτσι το έλεγα στιευόμενος με τους άλλους, τα παιδιά που ήμασταν μέσα στο θάλαμο τις πρώτες μέρες, ότι αισθανόμαστε σαν ένα αυτοκίνητο αγωνιστικό, όπου τα πιτς έρχονται σε σένα. Δεν μπαίνεις εσύ στα πιτς. Ερχόντουσαν εκεί, μπαίνανε σε τακτές ώρες, σου παίρνανε την πίεση σου, μετράγανε το οξυγόνο, μετράγανε το ζάχαρο, γιατί η κορτιζόνη που σου δίνουν να τα ανεβάζει αυτά. Σου δίνανε τις αντιϊκές θεραπείες, την κορτιζόνη, τους ορούς, τα πάντα ό,τι έπρεπε. Λέγανε, μπαίνανε, καθαρίζανε, καθαριστές, τακτικότατα. Όλα ήτανε, δουλεύανε ρολόι. Λοιπόν, αυτό πραγματικά οφείλω να το πω και είναι σημαντικό. Έχουν γίνει λάθη σε άλλα πράγματα. Εγώ πιστεύω ότι η κυβέρνηση έπρεπε να δείξει μια μεγαλύτερη αυστηρότητα. Πρώτα απ' όλα έπρεπε να τσακίσει, να συντρίψει τις πορείες. Δεν έπρεπε, και το λέω αυτό, το ίδιο θα έλεγαν κάνανε πορεία οι εθνικιστές, οι πατριώτες, οι δεξιοί, οι κεντροδεξιοί, οι λαϊκοδεξιοί. Πείτε τους όποιους θέλετε, αυτούς που εγώ μπορώ να συμπαθώ. Μα το θέμα δεν είναι ώρα για χώρο. Δεν είναι ώρα για τέτοια πράγματα. Δεν κάνουμε μαζικές εκδηλώσεις, δεν οργανώνουμε, δεν συμμετέχουμε, γιατί κινδυνεύουμε και κινδυνεύουν οι άνθρωποι που αγαπάμε και οι άσχετοι άνθρωποι που περνάνε δίπλα μας. Δεν σου χρωστάει κάτι κάποιο να βρεθεί να είναι 10 μέρες με το οξυγόνα και να τον τρυπάνε, όποιος παίρνει να σε τρυπάει για πλάκα. Αλλά γιατί έτσι πρέπει, ιατρικές πράξεις για να μην πεθάνεις. Λοιπόν, έδειξε λοιπόν μια χαλαρότητα. Δηλαδή αυτή την απίστευτη μπούρδα που είπε ο Σκέρτσος. Δηλαδή ότι στην ουσία ότι είναι συνταγματικό δικαίωμα για τις συγκεντρώσεις. Αντί να πει ότι όποιος το κάνει είναι εγκληματίας και θα το συντρίψουμε, τους αφήσαμε όλοι τους. Για το Πολυτεχνείο, για το ένα, ξεκίνησε από το εφετείο, την άλλη αθλειότητα τη μεγάλη. Και επέροντο κιόλας η ανόητη. Λοιπόν, και μετά με κάθε αφορμή, τον Κουφοντίνα, τον έναν, τον άλλον. Έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα μεγάλο λάθος. Το δεύτερο λάθος ήταν η χαλαρότητα απέναντι στα καθάρματα αυτά που δήθεν κάνουν πολιτικοί και οι οποίοι στην ουσία κάνουν σπέκουλα πάνω μέσα στις συνωμοσιολογίες, ενθαρρύνουν, φοβίζουν τον κόσμο για να μην κάνει εμβόλια, το φοβίζουν τον κόσμο. Του δημιουργούν την εντύπωση ότι υπάρχει καμιά φοβερή συνωμοσία που τώρα ποια κυβέρνηση θα ήθελε να καταστρέψει την οικονομία της χώρας, να κλείσει τους ανθρώπους μέσα, να τους αρεστήσει, να τους εξοργήσει, να τους κουράσει. Καμία. Λοιπόν, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, είναι ένα πράγμα πρωτόγνωρο, γι' αυτό γίνανε και λάθη. Αλλά γίνανε στην αρχή, μπορούμε να κατανοήσουμε κάποια. Κάποια άλλα όμως δεν δικαιολογούνται γιατί ήταν υποχώρηση απέναντι στις συντεχνίες. Δηλαδή, δεν έπρεπε να ανοίξει ο τουρισμός τον τρόπο που άνοιξε. Έπρεπε να είχαμε μια γερή καραντίνα 50 μέρες. Τεστ μαζικά, τεστ όλοι, εμβόλια όλοι, να απομονώσουμε όποιον έχει το κρούσμα για να γίνει καλά ο άνθρωπος και να μην κολλήσει άλλους. Αυτό σημαίνει απομόνωση. Τι σημαίνει, πας στο σπιτάκι σου, κάθεσαι, τρως, πίνεις, βλέπεις τηλεόραση, παίρνεις αντιδυντικά φάρμακα, κολλείς και αν τυχόν χειροτερεύεις, πας στο νοσοκομείο. Αυτό σημαίνει. Δεν είναι καμία συνωμοσία κατά των ελευθεριών μας. Ξαναλέω, δεν υπάρχουν ελευθερίες χωρίς να υπάρχει ζωή. Αν βλέπεις τα ραδίκια ανάποδα, δεν έχεις καμία ελευθερία. Ούτε ψηφίζεις, ούτε αποφασίζεις, ούτε τίποτα. Λοιπόν, και ούτε είχαμε καμία επανάσταση στα Σπάργανα και μας μαντρώσανε, μας κάνανε, βγήκε η κομμαντατούρ και μας έκλεισε μέσα για να μην γίνει η επανάσταση. Λοιπόν, αντιμετωπίζουμε μία αρρώστια. Αυτά τα πράγματα πρέπει να τα αντιμετωπίζει κανείς ορθολογικά. Και η ηγεσία ή όποιοι θέλουν να ηγηθούν, έτσι, όποιοι κάνουν πολιτική, εν πάση περιπτώσει. Το πρώτο καθήκον που πρέπει να έχουμε είναι να ενδιαφερόμαστε για την υγεία και την ασφάλεια του κόσμου. Τίποτα άλλο. Δεν μπορείς να προσπαθείς να αποκομίσεις το μισή ψήφο λέγοντας εγκληματικές ανοησίες οι οποίες απευθύνονται σε κάφρους. Και ξέρετε, Καλύτερο, δεν είναι μόνο και κάποιος που δεν είναι κάφρος. Όταν τα ακούει, από βγαίνουν με στόχο, έχουμε δει γιατρούς που δεν έχουν καμία σχέση ειδικότητά τους. Ένας ηλίθιος από αυτούς που περιφέρεται, παριστάνει και τον πολιτικό τώρα, οι οποίοι λένε τέρατα. Ένας απλός άνθρωπος λοιπόν, ο οποίος δεν είναι μορφωμένος, δεν ξέρει. Ένας αγρότης, ένας συνταξίουχος που κάθεται και τα ακούει αυτά, τον φοβίζει. Και τον οδηγεί τι να κάνει, να μην πάει να εμβολιαστεί, να θεωρεί ότι δεν είναι, να αρνείται το πρόβλημα. Και οι άνθρωποι έχουν τάση να αρνούνται τα προβλήματα. Ξέρετε, πας στο άλλο, του λες: έχεις καρκίνο, πρέπει να κάνεις αυτό. Έρχεται κάποιος άλλος, του λέει: δεν έχεις τίποτα. Στο σαματζούνι, εγώ θα γίνεις καλά. Υπάρχει ένα ποστό που το πιστεύει και μετά πεθαίνει. Λοιπόν, έπρεπε να είναι πολύ πιο αυστηρή κυβέρνηση απέναντι και σε αυτούς. Να τους ξεβρακώσει, να τους ξεμπροστιάσει, να τους στείλει στον εισαγγελέα, να τους στείλει στη φυλακή. Όποιος κάνει, ο απλός ο άνθρωπος δεν φταίει γιατί δεν μπορείς να τον κατηγορήσεις όταν του κάνουν προπαγάνδα. Είναι έφυγο. Όμως ο άνθρωπος είναι έφυγο. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Ωραία. Αλλά αυτόν που κάνει πολιτική πρέπει να τον τσακίσεις όταν το κάνει ως κοινός εγκληματίας και απατεώνας. Γιατί πραγματικά δεν θέλω να σκεφτώ πόσοι συμπολίτες μας έχουν χάσει τη ζωή τους. Γιατί ο κύριος Τσίπρας, ο κύριος Κουτσούμπας. Και όλοι αυτοί, να μην χρησιμοποιήσω καμιά βαριά έκφραση και τρέχοντα στο ραδιοτηλεοπτικό, αποφασίζαν να κάνουν συγκεντρώσεις και πορείες μέσα στην πανδημία. Δεν θέλω να σκεφτώ πόσοι έχουν χάσει τη ζωή τους γιατί κάποια άλλα καθάρματα φόβησαν ανθρώπους ή τους επηρέασαν
και πιστεύουν ότι ο ιός δεν υπάρχει, ότι είναι μια γρυπούλα, όπως λένε, ότι είναι συνωμοσία, ότι είναι, ξέρω εγώ, από πίσω οι Κλίνγκον, οι Εβραίοι, οι Αρμένοι, οι Τατζίκοι, δεν ξέρω εγώ, τι μπουρδα θέλετε. Αυτοί οι καημένοι Εβραίοι τους έχουμε κάνει σαν την Coca-Cola, πάνε με όλα. Λοιπόν, αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν έπρεπε η κυβέρνηση να τα, έπρεπε να τα αντιμετωπίσει με μεγαλύτερη πυγμή. Μπορεί να δυσαρεστούν το κάποιοι στην αρχή, δηλαδή να σου το πω πολύ απλά. Βγήκανε να κάνουν πορεία 500, να μην φύγει ούτε ένας. Όλοι ξύλο και γυροπέδες. Ούτε ένας. Κύριε Κρανιδιώτη. Πάτε να κάνετε συγκέντρωση, ναι, για τον Κουφωτίνα, για τον Φούφτο, για όποιον να είναι. Ξύλο και γυροπέδες. Ούτε ένας να μην φύγει. Να πάνε όλοι. Και τα κόμματα και αυτοί που το οργανώνουν είναι κατηγορούμενοι και πρόσκλητοι. Και στο κόμμα και στους οργανωτές και σε αυτούς που συμμετείχαν. Να βλέπω θα το κάνανε μετά. Τώρα τρέχουν στις εντατικές. Και στις ΜΕΘ και στους θάλαμους, γιατί. Και εμείς σε θάλαμο ήμασταν, σε θάλαμο δεν χρειαστήκαμε χτύπα ξύλο ΜΕΘ. Αλλά έβλεπες πόσο ταλαιπωρούνται πολλοί άνθρωποι. Έτσι. Γιατί? Τι το χρωστάει κάποιος ο οποίος μπήκε στο λεωφορείο να πάει στη δουλειά του? Γιατί να κάνει, δεν έχουν όλοι αυτοκίνητα ούτε ελικόπτερα. Ο μέσος άνθρωπος μετακινείται με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Να πάμε λίγο παρακάτω τη συζήτηση. Λοιπόν, αυτά ήταν λάθη. Υποχώρησε και υποχώρησε, όπως είπα, στις τεχνίες. Αφήσανε, μπήκαν οι εργάτες γης από τα βόρεια. Ταλαιπωρία, δεν θέλουν να βγάλουν το πράγμα. Το που του έχουν ανάγκη. Αλλά του μπαίνανε με πλαστά πιστοποιητικά εμβολιασμού. Δεν ήταν εμβολιασμένοι. Όταν το ανακαλύψανε, τα παίρνανε 50% ευρώ, ήταν αργά. Κολλήσαν άνθρωποι. Είδατε τι γίνεται. Μα μου είπε φίλος σήμερα από τη Βόρεια Ελλάδα ότι σε συγκεκριμένη στην Κατερίνη. 200 άτομα έξω από μια καφετέρια, ο ένας μιλάγανε στη μούρη του άλλου, ούτε μάσκες με τους καφέδες στα χέρια. Σε 14 μέρες που είναι η ΕΠΟ, ας είναι το μάξιμο να δούμε πόσοι από αυτούς μπορούν να βρεθούν στη θέση στην οποία βρέθηκα εγώ και κάποιοι άλλοι. Και θέλω να πω λοιπόν, για να μην είμαι κουραστικός, αυτό το πράγμα αντιμετωπίζεται. Αλλά για να αντιμετωπιστεί, θέλει πειθαρχία. Και λέω σε όλους το εξής. Μην ακούτε τι λέει ο Κρανιδιώτης. Μην ακούτε τι λέει οποιοδήποτε πολιτικός. Δεν είμαστε ούτε λοιμοξιολόγοι, ούτε πνευμονολόγοι, ούτε τίποτα. Να μην ακούτε τι λένε οι πολιτικοί. Να μην ακούτε τι λένε οι δημοσιογράφοι. Να μην ακούτε τι λένε τα διάφορα καθάρματα, οι διάφοροι έξυπνοι, οι διάφοροι που κοτσοβολεύουν, τι γράφουν στα Facebook. Ρωτήστε τον γιατρό σας. Κύριε Κρανιδιώτη. Ρωτήστε τον γιατρό σας. Ρωτήστε έναν σοβαρό γιατρό που εμπιστεύεστε. Πηγαίνετε σε ένα δημόσιο νοσοκομείο. Και διαβάστε τις οδηγίες, υπάρχουν σελίδες. Κάντε αυτό που πρέπει. Εγώ αυτό έκανα. Μόλις είδα ότι θετική η γυναίκα μου, έκανα το τεστ θετικό σε εγώ, πήρα τον γιατρό που είχε κουράρει δικό μου άνθρωπο, που ήταν στο σωτηρία. Λοιπόν, έκανα ό,τι μου είπε, μόλις είδαμε ότι το πράγμα άρχισε να γίνεται επικίνδυνο, πήγα μέσα στο νοσοκομείο, το προλάβαμε στην αρχή. Αλλιώς μπορεί να μην μιλάγαμε τώρα. Άρα αυτό που έχει σημασία στην ουσία είναι να είμαστε όλοι προνοητικοί, να έχουμε μια λογική. Ακριβώς. Είναι ένας πόλεμος. Τι χρειάζεται λοιπόν σε αυτό? Αλληλεγγύη. Ποιος είναι ο πρώτος, ο ύψιστος τρόπος να δείξει αλληλεγγύη? Ότι σέβεσαι τον εαυτό σου καταρχήν, ότι σέβεσαι τους άλλους. Και τους αγνώστους, αλλά την οικογένειά σου καταρχήν. Και αυτούς που αγαπάς. Και το υγειονομικό προσωπικό που δίνει τον αγώνα. Είναι το να τηρείς τα μέτρα. Μάσκα, καθαριότητα, να αποφεύγεις τη συνάδεια. Εγώ δεν θέλω. Έχω φίλους που τους αγαπώ πάρα πολύ. Φίλοι που είμαστε 30 και 40 χρόνια, που μεγαλώσαμε μαζί. Από 56 χρόνια που μπουσουλάγαμε στα χώματα, στον κορυδαλό μαζί. Και δεν τους βλέπω. Δεν τρώμε μαζί. Θα μπορούσα και εγώ να το παραβιάσω, να του φωνάζω στο σπίτι μου, να πηγαίνω στο δικό του. Δεν το κάνω γιατί του αγαπάω και θέλω να είναι καλά. Κύριε Καθηγητή. Να, ένα άρχισε, ναι, από το περιβάλλον μα που δεν πρόσεχε, κόλλησε τη γυναίκα μου, μετά εμένα. Λοιπόν, αυτό. Να αλλάξουμε, λίγο. Πρέπει να αλλάξουμε. Μα πιέζει ο χρόνο. Ναι. Κύριε Καθηγητή. Επειδή μα πιέζει και ο χρόνο. Να αλλάξουμε και λίγο θέμα, επειδή μα πιέζει ο χρόνο. Σταύρο, θες να ρωτήσεις ή να εγώ ρωτήσω? Εγώ ήθελα να ρωτήσω αν, ναι, ο κύριος Κρανιδιώτης ήταν φυσικά μέσα στο νοσοκομείο, αν πρόλαβε λίγο να παρακολουθήσει αυτή την αντιπαράθεση μεταξύ Κώστα Σιμίτη και Κώστα Καραμαλή όσον αφορά στα ελληνοτουρκικά. Λοιπόν, και να μας δώσει τη δική του άποψη πώς το προσέγγισε το θέμα αυτό, αν έπρεπε τώρα να βγει αυτό στην επιφάνεια και ποια είναι η γνώμη του. Ακούστε. Όχι μόνο το παρακολουθούσα, έγραψα τα δύο άρθρα μου τα τελευταία, τις προηγούμενες Πέμπτης και τις Κυριακής στη Δημοκρατία. Γραφτήκανε με το κινητό στο σωτηρία μας, στο θάλαμο. Ο λόγος που επέλεξα εγώ να μην το δημοσιοποιήσω ήταν γιατί δεν το γνώριζαν οι γονείς μου, δεν ήθελα να βγω να τους πω εγώ ότι όλα καλά. Και δεν ήθελα να βαράνε τα τηλέφωνα στην ίδια και να ενοχλούνται και οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν εκεί και πρέπει να σεβαστώ και την δική τους την ηρεμία, γιατί δίνανε και αυτοί τον αγώνα τους. Έγραψα λοιπόν ένα άρθρο για τον κύριο Σιμίτη και του το αφιέρωσα. Ο κύριος Σιμίτης νομίζει ότι μπορεί να γράψει μόνο στο την ιστορία του εαυτού του. Όπως νομίζουν όλοι οι αποτυχημένοι της ιστορίας. Κάνει πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Αυτό που έκανε ο Κώστας Καραμαλής και έβγε του ήταν ότι
θα σας το πω λίγο με όρους λίγο στρατιωτικούς έτσι των καταδρομών, του κατέβασε το βρακί μέχρι τον Αστράγαλο και τον έβαλε να κάνει λαγουδάκι. Διότι ο κύριος Σιμίτης νομίζει ότι είμαστε ηλίθιοι, ότι έχουμε κοντή μνήμη ή ότι είμαστε όλοι πουρκουάδες, οι οποίοι, γιατί ξέρετε, έχετε καταλάβει ποια είναι η διορθωτική του, η δεύτερη, μάλλον η απαντητική του, η δεύτερη δημοσίευση, ήταν ακόμη πιο κωμικοτραγική. Ξέρετε τι είπε στην ουσία. Το έχετε καταλάβει, τι είπε, ότι έχετε καταλάβει. Αλλά επιτρέψτε μου να το συνοψίσω. Είπε ότι επειδή έτσι κι αλλιώς κάποια στιγμή θα πρέπει να υποχωρήσουμε, να υποχωρήσουμε από τώρα. Γιατί τώρα θα είναι με λιγότερο δυσμενή όρου. Δηλαδή θα χάσουμε λιγότερα. Μετά θα χάσουμε περισσότερα. Αυτή, δηλαδή δεν του περνάει από το μυαλό η αποτροπή, η αντίσταση, ότι μπορεί και να κερδίσουμε κάτι, αδερφέ, όχι μόνο να μην χάσουμε. Εγώ δεν θέλω ηγεσία. Ο Κώστας ο Καραμαλής, όποια λάθη κι αν έκανε, το έχω γράψει πάρα πολλές φορές, έκανε ανεξάρτητη εθνική εξωτερική πολιτική. Διεκδίκησε, είπε όχι, ο Μάζης, ο Γιάννης ο Μάζης αποκάλυψε κάτι το οποίο εγώ το ξέρω, και εγώ από το ίδιο κατάστατο που αποκλείστηκε, ότι ήταν σε απόλυτη συνεννόηση και χωρίς την υποστήριξη του Κώστα Καραμαλή, το όχι δεν θα μπορούσε να έχει επικρατήσει. Και σήμερα η Κύπρος θα ήταν μια Σιγκαπούρη υπό τουρκική ιεραρχία στο σύνολό της. Και οι ελεύθερες περιοχές. Θα ήταν αυτό που έλεγε ο Μακαρίτης ο Τάσος, ένα κράτος στο οποίο η μειοψηφία θα κυβερνά και η πλειοψηφία θα πληρώνει. Και θα είχε νομιμοποιηθεί ο Ατήλας και θα είχε υποσταλεί η ελληνική σημαία για πάντα από την τελευταία έπαρξη του ελληνισμού στην Ανατολική Μεσόγειο. Άρα λοιπόν το απάντησε με σαφήνεια. Ο Κώστας Καραμαλής του είπε αυτό που πρέπει, ότι αυτός πήγε να μας στείλει να αποφασίσουν οι Τούρκοι ποια θα είναι η ατζέντα μιας προσφυγής στη Χάγη και να βάλουν όποια διαφορά θέλανε. Και αυτά που απάντησαν ήταν άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Ο Σιμίτης έπρεπε να ελεγχθεί για αυτά τα πράγματα. Έπρεπε να ελεγχθεί, διότι αυτά, κατά την άποψη δικιά μου, είναι και ποινικά ακολάσιμα. Όταν βλάπτεις τα εθνικά συμφέροντα με τέτοιο τρόπο, πρέπει να ελεγχθείς. Δυστυχώς δεν έγινε αυτό το πράγμα και δεν το βλέπει να γίνει. Αλλά πάντως την ιστορία να καταλάβει κιόλας ότι δεν είναι στο Μέγκα πια, στο Μέγκα του Μπόμπολα, και να τον γλύφουν και να του κάνουν πάσες. Έχουν αλλάξει εποχές. Έτσι. Την ιστορία τη γράφουν τα γεγονότα και οι συγκρίσεις. Κύριε λοιπόν, Κρανιδιώτη, οι συγκρίσεις είναι καταλυτικές. Ναι. Για να πάμε και στο. Υπέρ του Κώστα Καραμαλή, έτσι. Για να πάμε και στο τελευταίο ερώτημα. Μέσα και μια διαφορά με το Σιμίτη, άλλα, αν μου επιτρέπετε. Ναι. Ο Κώστας Καραμαλής είναι καλός άνθρωπος. Ο Σιμίτης δεν είναι και είναι και δηλός. Δηλός πολιτικά. Ο Καραμαλής ήταν γενναιός πολιτικά. Και το απέδειξε και στο Βουκουρέστι. Για να πάμε και στο τελευταίο ερώτημα της συζήτησης, γιατί και ο χρόνος Σταύρο αρχίζει και πιέζει πλέον ασφιχτικά. Ακούσαμε πρόσφατα τον κύριο Πολάκη να προσπαθεί να βάλει κομματικό πρόσημο στους ήρωες του 21. Εμέσως πλήρως σαφώς τι μας είπε, ότι ο Κολοκοτρώνης και ο Μακρυγιάννης πάνω κάτω διάβαζαν να βγει. Και κατηγόρησε τη Νέα Δημοκρατία ως κόμμα δοσύλλογων και μαυραγωγητών. Ξέρετε, αυτοί έχουν ένα πρόβλημα. Είχα έναν διάλογο μέσα στο νοσοκομείο μου. Δεν το ήξερα ο Γιώργος ο Κυρίτσης. Είχαμε δύο φορές ένα διάλογο έτσι, με κάποια πράγματα που έγραφε. Αυτοί βλέπουν παντού χουντικούς, βλέπουν δοσύλλογους. Δηλαδή, το απευθύνω εκεί σε ανθρώπους που ήταν αγέννητοι, που δεν υπήρχαν τότε. Δηλαδή, ξέρετε, έχει αρχίσει να γίνει το κουραστικό. Αυτοί θέλουν ψυχίατρο. Δεν είναι θέμα πολιτικής αντιπαράθεσης. Δηλαδή, σιγά μην μας πούνε το Κολοκοτρώνης στο Λιμποβίση Γορτινίας που λέγε και ριζοσπάστη στις Κυριακές. Που λέγε ο νέο διηγητή και πήγαινε στα πανηγύρια. Λοιπόν, πρόκειται για ανοησίες. Λοιπόν, μιλάμε για μια παράταξη. Για να πούμε τα πράγματα, και εδώ φταίει η δεξιά, η κεντροδεξιά, σε εισαγωγικά το βάζω εγώ, γιατί ούτε πολύ δεξιά είναι, ούτε κέντρο. Το κέντρο έχει αυστηρά εθνικά χαρακτηριστικά και ήταν και πιο αντικομμουνιστικό. Έτσι. Η ένωση κέντρου του Γιώργου Απανδρέου ήταν στον εμφύλιο, με συγχωρείς. Ο Γιώργος Απανδρέου ήταν πολύ πιο συγκροτημένος. Ο Γέρος, ναι. Ναι, ο Ντεμέκ, εκφυλισμένος, εισαγωγικά πολιτικά εκφυλισμένος, έτσι, εγγονός του. Ο Γέρος Παπανδρέου ήταν ο πιο συγκροτημένος αντικομμουνιστής και εγκύκλειός του. Εγώ λέω για την παιδεία, λέω δεν θέλω τίποτα λιγότερο από την εγκύκλειο του Γεωργίου Παπανδρέου του 64. Ο οποίος τι έλεγε, διώξτε τους μηδενιστές από την παιδεία, από την εκπαίδευση. Λοιπόν, γιατί εδώ εμείς τι κάνουμε, πληρώνουμε γεννήτσες να διδάσκουν, να μαθαίνουν τα παιδιά μας να είναι γεννήτσες. Ενώ το Σύνταγμα λέει άλλα. Λέει άλλα για το σκοπό της δημόσιας εκπαίδευσης, που είναι εθνική, ηθική, θρησκευτική παιδαγώγηση. Όχι οι κνίτες, τροτσκιστές, μαοικοί, αναρχικοί να κάνουν ό,τι τους γουστάρει και μετά τους πληρώνουν 1.200 ευρώ το μήνα. Να τους πληρώνουν, βεβαίως. Και όταν μπορέσουμε να τους δώσουμε και 2.000 και 3.000. Αλλά θα ανατρέφουν Έλληνες. Αυτή είναι η υποχρέωση. Αν αυτός ο Έλληνας μετά τα 18 του, τα 20 τόσο που τελειώσει το πανεπιστήμιο, θέλει να πάει να γίνει προδότης, ας πάει να γίνει. Θα τον αντιμετωπίσουν άλλα πράγματα. Αλλά πάντως αυτή είναι η υποχρέωση της παιδείας. Λοιπόν, πρέπει κάποιος λοιπόν να βγει και να τους πει ότι αυτοί είναι μηδενιστές,
είναι πρώτα ξαδερφάκια των φασιστών και των ναζιστών, είναι αυτοί οι οποίοι ματοκύλησαν την Ελλάδα, είναι αυτοί οι οποίοι ματέωσαν εθνικές διεκδικήσεις, γιατί αντί να διεκδικούμε, κοιτάγαμε να σώσουμε τη χώρα, να μην πάνε τα σύνορά της στον Όλυμπο, επειδή έτσι ήθελε ο Ζαχαριάδης και δεν ξέρω ποιος. Και έχουμε τώρα να έρχονται σήμερα, το 2021, δηλαδή πραγματικά θέλουν γιατρό, όταν το 2021 λες τέτοια πράγματα. Όπου έχουμε, όχι, δεν έχουμε έλλειμμα ελευθερίας, έχουμε περίσσευμα ασυδοσίας. Ο καθένας λέει ό,τι γουστάρει, λέει ό,τι θέλει. Παραβιάζουν το Σύνταγμα, δημόσιοι υπάλληλοι, τους νόμους, συνδικαλιστές, κάνουν ό,τι θέλουν. Λοιπόν, και τολμάνε και μιλάνε για χούντες και για ανοησίες. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι κάποιος να δώσει, κάποιοι να δώσουν, αυτό τουλάχιστον προσπαθούμε εγώ με τον Θάνο τον Τζίμερο, να δώσουν έναν αγώνα, να επαναφέρουν τα πράγματα στην κοινή λογική. Δηλαδή να πούμε ότι είναι φασίστα. Και η αριστερά είναι κοκκινοί φασίστες. Τι να κάνουμε. Εδώ λίγο να σας διακόψω, κύριε Κρανιδιώτη. Εσείς λοιπόν με τον κύριο Τζίμερο, γιατί πολλοί κόσμος ακόμη δεν το έχει μάθει, κατεβαίνετε υπό μία σκέπη ως δύο συνεργαζόμενα κόμματα, η Νέα Δεξιά δηλαδή και η Δημιουργία ξανά υπό τη σκέπη του ονόματος Δημιουργία. Έτσι δεν είναι? Εκλογικός συνασπισμός, Δημιουργία δηλαδή. Με κοινές έχουμε συμφωνήσει επικεφαλής ο Θάνος ο Τζίμερος, γιατί κάπως πρέπει να τον εκπροσωπεί το συνασπισμό μας σύμφωνα με τον εκλογικό νόμο. Και το πρότεινα εγώ, γιατί ήθελα να δείξω κιόλας ότι δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Δηλαδή, αυτό που ουσία είναι το να μπούμε στη Βουλή και να προσφέρουμε έργο και θα το δείτε. Νομίζω το καταλαβαίνετε και από αυτά που σας είπα πριν. Ότι εμείς δεν πρόκειται ποτέ να αντιπολιτευτούμε τη χώρα μας. Δεν πρόκειται ποτέ να αντιπολιτευτούμε, δηλαδή να χτυπάμε τη Νέα Δημοκρατία μόνο και μόνο για να κάνουμε αντιπολίτευση. Όταν κάνει κάτι σωστό, θα λέμε μπράβο και το έχουμε κάνει πολλές φορές. Όταν κάνει κάτι κακό, τη στυλιτεύουμε με επιχειρήματα και αντιπροτείνουμε με μια κοινή λογική, πατριωτική κοινή λογική. Και αυτό που λείπει είναι αυτό. Λοιπόν, και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε, γιατί ακριβώς έχουμε συμφωνήσει πάνω σε κάποιες θέσεις, οι οποίες δεν νομίζω ότι υπάρχει λογικός Έλληνας πατριώτης, νοικοκύρης, σοβαρός άνθρωπος που διαφωνεί, και έχουμε αφήσει το όποιες άλλες τυχόν διαφωνίες έχουμε στην άκρη, και είναι και μια, εισάγουμε και μια άλλη κουλτούρα συνεργασίας. Δηλαδή, για πρώτη φορά κάποιοι που δεν αλληλοϊποβλεπόμαστε, δεν αλληλοϊπονομευόμαστε, δεν ψάχνουμε να πιαστούμε στις διαφωνίες για να πλακωθούμε. Λέμε, συμφωνούμε με το μεταναστευτικό σε μια αυστηρή πολιτική, συμφωνούμε σε μια αυστηρή πολιτική απέναντι στην Τουρκία, συμφωνούμε σε μια φιλελεύθερη πολιτική στην οικονομία, στον εξορθολογισμό του κράτους, στην αντιμετώπιση της ανομίας της αριστεράς και της όποιας ανομίας, στο να κάνουμε ένα σύγχρονο κράτος που, ξέρετε, μπορείς να είσαι και πατριώτης και να έχεις και σύγχρονο κράτος. Σύγχρονο κράτος δεν σημαίνει ότι απεμπολώ την παράδοση και την ταυτότητά μου, και από την άλλη το σέβομαι την παράδοση και την ταυτότητά μου και υπερασπίζω τα εθνικά μου συμφέροντα, δεν σημαίνει ότι να έχω μετασοβιετική γραφειοκρατία και φορολογικό σύστημα που αλλάζει κάθε 6 μήνες. Λοιπόν, είναι καιρός και σε αυτή την κατεύθυνση εμείς, ο συναυσμός Δημιουργία, ο Θάνος Ζήμερος και εγώ, η Νέα Δεξιά και η Δημιουργία ξανά, πραγματικά θα βοηθήσουμε, πιστεύω ότι θα είμαστε μια δύναμη δημιουργική για την πατρίδα. Επειδή Χρήστο κάτι άκουσα, να το ρωτήσω τον κύριο Κρανιδιώτη, αν θέλει να απαντήσει κάτι, μου είπαν ότι και ο Παναγιώτης Ψωμιάδης είναι κοντά σας εδώ στη Θεσσαλονίκη. Με υπάρχει τον Παναγιώτη είμαστε φίλοι, τον αγαπώ, δεν έχουμε μιλήσει, όχι, δεν μπορώ να σε βεβαιώσω κάτι, δεν έχει γίνει καμία τέτοια κουβέντα. Μάλιστα. Κύριε Κρανιδιώτη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Και να ευχηθούμε περαστικά στη σύζυγο. Είναι πολύ σημαντικό να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά. Καταιγιστικός. Καταρχάς, να πούμε από πού να ξεκινήσουμε και πού να τελειώνουμε. Ένα, θα πούμε καταρχάς πως δεν υιοθετούμε υβριστικούς χαρακτηρισμούς. Προφανώς. Αντιλαμβάνεστε, ο καθένας φέρει την ευθύνη προφανώς. Των όσων λέει. Απλά προσπαθούμε να μην κανιβαλίζουμε το διάλογο. Έτσι. Προσπαθούμε να μην κανιβαλίζουμε το διάλογο, αλλά okay. Αν συνεχίζαμε λίγο ακόμα, νομίζω ότι μέχρι το πρωί εδώ θα ήμασταν. Για μένα είναι απολαυστικός ο Φαΐλος Κρανιδιώτης, με συγχωρείς. Το λέω δημόσια, διότι ο άνθρωπος λέει πράγματα που στη νέα δημοκρατία δεν ακούγονται. Τώρα, καλός κακός, αυτό το κρίνει ο καθένας. Πάμε όμως να κλείσουμε σιγά-σιγά, γιατί και ο Θανάσης και ο Δημήτρης ορίονται. Έχουν το δίκιο τους. Και με το δίκιο τους. Λοιπόν. Να προαναγγείλουμε, Χρήστο. Να προαναγγείλουμε. Για πες τι έχουμε Παρασκευή. Ευρυπίδης Τηλιανίδης. Πρώην Υπουργός, αρμόδιος για θέματα απόδημου ελληνισμού από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας και από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Πες το. Κώστας Αρβανίτης, καλός συνάδελφος δημοσιογράφος από την Ευρωβουλή, να μας σε μια πολύ πιστεύω ενδιαφέρουσα συζήτηση σε μερικές ημέρες εδώ στο Άτλας. Ακριβώς. Στο τέλος της εβδομάδας που μας έρχεται, κλασικά στις 10 η ώρα εδώ στην Άτλας τηλεόραση. Να είστε όλοι καλά, να προσέχετε. Υγεία πάνω απ' όλα. Ραντεβού την Παρασκευή.